Καλώς ορίσατε λοιπόν στην εφαρμογή διαχείρισης εγγράφων που δημιούργησε έτσι ώστε να διαχειριζόμαστε καλύτερα τα εισερχόμενα έγγραφα που έχουμε στη διεύθυνση, αλλά και διαφόρων είδων στατιστικά που είχαμε και πιο πριν τα είχαμε σε διάφορες φόρμες, τώρα συνοψίζονται σε μία εφαρμογή. Έχουμε λοιπόν, μπαίνοντας στην εφαρμογή, ένα πλεϊνό μενού με διάφορες επιλογές. Το βασικό στοιχείο της εφαρμογής είναι τα έγγραφα, όπου με το που ξεκινάμε την εφαρμογή φαίνεται εδώ πέρα όλα τα έγγραφα που έχουν μεταφορτώσει στη διάρκεια της σχολικής χρονιάς. Για να δημιουργήσουμε ένα νέο έγγραφο πατάμε στο κουμπί νέο έγγραφο και επιλέγουμε καταρχάς το έγγραφο του εγγράφου, το είδος του εγγράφου. Ανάλογα τώρα την επιλογή που κάνουμε εμφανίζονται και πλαϊνές διάφορα άλλα μενού. Για παράδειγμα, στη βεβαίωση συμμετεχόντων σε απεργία που είναι στην ουσία η κατάσταση που βγάζουμε από το MySchool υπογεγραμμένη και πρέπει να ανεβάζουμε μετά από κάποια απεργία, βλέπουμε ότι μας βγαίνει και ένα πεδίο ημερομηνία απεργία στάσης εργασίας. Οπότε πατάμε, επιλέγουμε την ημερομηνία που κάναμε απεργία, επιλέγουμε το έγγραφό μας από εδώ πέρα. Προσοχή, το έγγραφο πρέπει να είναι το πολύ 20 MB και για μένα ούτε 5 MB δεν θα πρέπει να είναι άμα το σκανάρουμε σωστά. Και επίσης δώστε μια προσοχή στην ονοματολογία του αρχείου. Αν το αρχείο έχει παραπάνω από 50 χαρακτήρες, το σύστημα δεν θα το δεχτεί. Και πατάμε δημιούργησε ώστε να δημιουργήσουμε το έγγραφό μας. Αφού λοιπόν δημιουργηθεί το έγγραφο, το σύστημα μας πηγαίνει πάλι στην καινούρια, στην αρχική οθόνη, όπου βλέπουμε το τελευταίο έγγραφο που δημιουργήθηκε πάνω. Το ID του είναι ο αριθμός με τον οποίο είναι μοναδικός και θα μπορείτε και μέσω διεύθυνσης, άμα σας πει ένα συγκεκριμένο έγγραφο με ID, να το αναγνωρίσετε. Και έχουμε λοιπόν εδώ πέρα, βλέπουμε ένα πίνακα με όλα τα έγγραφα που έχουμε δημιουργήσει. Αν θέλουμε να φιλτράρουμε, να δούμε κάποιο συγκεκριμένο είδος εγγράφου, πατάμε από εδώ πέρα. Αν θέλουμε να φιλτράρουμε βάση μήνα, όπου ορισμένα έγγραφα χρειάζονται να βάλουμε μήνα. Για παράδειγμα, η μεταφερόμενη, η κατάσταση ολοημέρου, πρέπει να πούμε σε ποιο μήνα αναφέρονται τα συγκεκριμένα έγγραφα. Ή αν θέλουμε να φιλτράρουμε βάσει της ημερομηνίας αρχείου που μεταφορτώσαμε το αρχείο, πατάμε εδώ πέρα. Μπορούμε λοιπόν και από εδώ να αναζητήσουμε βάσει ID κάποιο έγγραφο. Παραδείγματος χάρη να βάλουμε το έγγραφο με ID 21, πατάμε εδώ πέρα 21. Και αν θέλουμε να φύγει το φίλτρο και να τα δούμε πάλι ώρα, πατάμε εδώ το Χ ή σβήνουμε το 21. Κάτω βλέπουμε, μπορούμε να πάμε στη δεύτερη σελίδα των αποτελεσμάτων, να δούμε δηλαδή και τα υπόλοιπα αρχεία που έχουμε μεταφορτώσει, ή να βάλουμε εδώ πέρα κάποια επιλογή να δούμε περισσότερα αρχεία μέσα στην κεντρική σελίδα. Πατώντας από εδώ πέρα μπορούμε να αντλήσουμε το έγγραφο που έχουμε μεταφορτώσει. Πατώντας εδώ μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία και αλλαγές στο έγγραφο και στα υπόλοιπα πεδία που έχουμε μεταφορτώσει. Από εδώ από το ματάκι κάνουμε απλή προβολή των στοιχείων του εγγράφου που μπορεί να έχουμε μεταφορτώσει, όπως την ημερομηνία απεργίας κτλ. Και αν θέλουμε να το διαγράψουμε, αν έχει εκ παραδρομής μεταφορτωθεί, μπορούμε εδώ να πατήσουμε διαγραφή. Τα αρχεία τώρα που βλέπετε με κόκκινο χρώμα είναι τα αρχεία που η διεύθυνση τα έχει δει, για κάποιο λόγο είναι εσφαλμένα. Μας έχει έρθει email, έχουμε ειδοποιηθεί ότι το έγγραφο ID 22 είναι εσφαλμένο. Μπορούμε από εδώ πέρα να πατήσουμε να δούμε τα σφάλματα του εγγράφου και θα πρέπει οπωσδήποτε να πατήσουμε επεξεργασία και να διορθώσουμε το έγγραφο μεταφορτώνοντας το καινούριο έγγραφό μας. Η οθόνη αυτή που βλέπετε αφορά είναι νηπιαγωγείο. Τη μόνη διαφορά που έχει με την οθόνη των δημοτικών, βλέπει ότι τα νηπιαγωγεία ανεβάζουν τα ορολόγια προγράμματά τους εδώ. Θα δούμε πρώτα τις κοινές λειτουργίες. Πάμε λοιπόν στις άδειες μονίμων, όπου ανεβάζετε τις άδειες των μόνιμων εκπαιδευτικών, των αναπληρωτών τις ανεβάζετε στην πλατφόρμα ΕΣΠΑ. Εδώ είναι στην ίδια λογική, δεν θα ξαναεπαναλάβω τα ίδια που είχαμε πει και πριν. Πατάτε νέα άδεια, μεταφορτώνετε την άδεια, βάζετε και το όνομα, το επώνυμο του εκπαιδευτικού. Η διαφορά εδώ είναι ότι το τμήμα αδειών, καταρχήν δεν μπορείτε να διαγράψετε άδειες που έχουν μεταφορτωθεί. Αν βάλετε κάποια εκπαιδευρομή, πατάτε επεξεργασία και αλλάζετε το αρχείο. Οι άδειες που έχουν εγκριθεί από το τμήμα αδειών φαίνονται πράσινες και δεν μπορείτε ούτε να τις επεξεργαστείτε, μπορείτε μόνο να τις δείτε από εδώ πέρα.
Και τέλος, όπως και με τα αρχεία, για τις ασφαλμένες άδειες θα τις βλέπετε με κόκκινο. Από εδώ θα μπορείτε να δείτε τα ασφάλματα, θα ειδοποιηθείτε και με mail στο email του σχολείου και θα μπορείτε να πατήσετε επεξεργασία και να διορθώσετε τις ασφαλμένες άδειες. Η επιλογή από εδώ πέρα αιτημάτων αναπλήρωσης είναι τα αιτήματα που κάνετε προς το ΠΙΣΠΕ όταν έχετε κάποια μακροχρόνια άδεια εκπαιδευτικού για αναπλήρωση εκπαιδευτικού. Και πάλι εδώ πέρα βλέπουμε πράσινες είναι αυτά που είναι διεκπεραιωμένα αιτήματα και δεν μπορείτε να τα επεξεργαστείτε. Από την προβολή και από την επεξεργασία μπορείτε να αλλάξετε κάποιο αίτημα που είχατε κάνει στο παρελθόν. Για να κάνετε νέο αίτημα αναπλήρωσης, πατάτε εδώ πέρα που λέει νέο αίτημα αναπλήρωσης. Καταχωρείτε τα υποχρεωτικά πεδία που σας έχουμε εδώ πέρα με κόκκινο αστερίσκο. Τουλάχιστον, μπορεί, αν χρειαστεί καταχωρείτε και τα υπόλοιπα πεδία. Και πατάτε το κουμπί δημιούργησε. Τώρα, για τις απεργίες, όπως έχουμε πει και στο παρελθόν, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να πατήσετε εδώ που λέει στατιστικά απεργίας. Μέχρι τις 11 η ώρα το πρωί πρέπει να πατήσετε εδώ που λέει νέο στατιστικό απεργίας και να βάλετε την ημερομηνία που θα είναι λογικά σήμερα, αλλιώς δεν έχει νόημα να πάμε για μια προηγούμενη ημερομηνία να δηλώσουμε στατιστικά. Βάζουμε το συνολικό αριθμό των συμμετεχόντων, προσοχή για να μην μπλέκουμε με σχολεία βάση κτλ. Βάζουμε το πλήθος των εκπαιδευτικών που κάνανε απεργία από αυτούς που θα έπρεπε να έρθουν σήμερα στο σχολείο, έστω ότι είναι 5. Βάζουμε το συνολικό αριθμό των εργαζομένων σχολείο πάλι από αυτούς που θα έπρεπε να έρθουν σήμερα, πόσοι είναι συνολικά, και βάζουμε έστω 15 και πατάμε το κουμπί δημιούργησε. Στα στατιστικά τώρα απεργίας μπορούμε να κάνουμε διορθώσεις. Πάλι δεν έχει νόημα να πάμε μια επόμενη μέρα. Εκείνη τη μέρα θα πρέπει να γίνουν οι διορθώσεις πριν φύγουν τα στατιστικά να πάνε στην περιφέρεια και στο Υπουργείο, πατώντας εδώ επεξεργασία. Μπορούμε επίσης να φιλτράρουμε, να δούμε διάφορες ημερομηνίες απεργίες τι είχαμε δηλώσει από εδώ πέρα. Επίσης, αφού το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να πάμε στα έγγραφα την επόμενη μέρα, να κατεβάσουμε την κατάσταση από το MySchool υπογεγραμμένη και να την ανεβάσουμε στην επιλογή βεβαίως συμμετοχόντων απεργίας για μισθολογικούς λόγους. Στις φόρμες συλλογής στοιχείων πάμε τώρα, από εδώ πέρα, που είναι ένα καινούριο στοιχείο, δεν το είχαμε στην προηγούμενη πλατφόρμα. Από εδώ πέρα θα πηγαίνουμε και θα εισάγουμε διάφορα στοιχεία που κατά καιρούς μπορεί να μας ζητούνται. Θα πηγαίνουμε πάντα στο πρώτο στοιχείο, τα υπόλοιπα θα είναι οι παλιές φόρμες και τα παλιά δεδομένα που είχαμε βάλει, λογικά θα είναι και απενεργοποιημένα. Πάμε λοιπόν πάντα στο πρώτο στοιχείο, πατάμε στη φόρμα και προσοχή, διαβάζουμε την ερώτηση και βάζουμε ό,τι μας λέει ακριβώς. Δηλαδή όταν λέει εδώ αριθμητικά θα βάλω ένα νούμερο, θα βάλω 5, δεν θα βάλω ούτε 5, ούτε 5 και σε παρένθεση μετά 5. Έχει σημασία, γιατί μετά αυτά τα στατιστικά τα αθροίζουμε και αν δεν βάλετε ακριβώς αυτό που λέμε, δηλαδή έναν αριθμό ή αν βάλουμε ελεκτικό, βάλετε ελεκτικό, τότε θα δημιουργηθεί πρόβλημα. Και κατόπιν πατάμε αποθήκευση αλλαγών. Μπορούμε να πάμε να επεξεργαστούμε τις απαντήσεις μας μέχρι να απενεργοποιηθεί η φόρμα. Σε κάποια στιγμή θα απενεργοποιηθεί και θα πάρει τα δεδομένα ο διαχειριστής. Όταν δηλαδή με λήξη προθεσμία που σας έχει δοθεί θα απενεργοποιηθεί η φόρμα και μπορείτε ανά πάσα στιγμή να προβάλλετε επίσης από εδώ τις απαντήσεις που δώσατε. Αυτή ήταν συνοπτικά η πλατφόρμα διαχείρισης εγγράφων και στατιστικών. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.